Καλώς ήρθατε στο σημερινό Masterclass. Σήμερα θα μάθουμε πώς ψήνουμε σωστά ένα στήθος κοτόπουλο. Στήθος κοτόπουλο είναι ένα ιδιαίτερο κομμάτι από το κοτόπουλο, το οποίο θέλει ιδιαίτερη φροντίδα. Διότι δεν έχει πάρα πολύ λίπος και όταν το παραψήσουμε, ενδεχομένως να μας βγει πάρα πολύ στεγνό. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι τεχνικές που θα μας δώσουν ένα ζουμερό, νόστιμο στήθος από κοτόπουλο. Μέσα στο περίμαχο σκεύος έχουμε ένα στήθος κοτόπουλο το οποίο το έχουμε ανοίξει με το μαχαίρι ελαφρώς. Θα πρέπει να το αλατοπιπερώσουμε και να του δώσουμε λίγο λιπαρότητα. Λιπαρότητα θα έρθει με το ελαιόλαδο. Πολλές φορές, πολλοί ξεκινάνε να μαγειρεύουν ένα κομμάτι κρέας μέσα σε ένα τηγάνι, βάζοντας το λάδι μέσα στο τηγάνι. Σε αυτή την περίπτωση βάζουμε το λάδι πάνω στο κρέας, συγκεκριμένα πάνω στο κοτόπουλο. Βάζουμε λίγο λάδι, λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Αν θέλουμε μπορούμε να του δώσουμε και λίγο περισσότερο άρωμα με κάποιο φρέσκο βότανο. Αυτό θα μπορούσε να είναι θυμάρι ή ρίγανη. Σε αυτή την περίπτωση θα βάλω λίγο θυμάρι. Να θυμίσω ότι ο λόγος που έχουμε ανοίξει το κοτόπουλο είναι για να έχει παντού το ίδιο πάχος. Αυτό θα μας δώσει ένα ομοιόμορφο ψήσιμο. Έχουμε βάλει το λάδι λοιπόν. Το ανακατεύουμε να πάει παντού και από τις δύο πλευρές και ζεσταίνουμε το σκεύος σε περίπου μια μέτρια προς δυνατή θερμοκρασία. Η μεριά που θα ψήσουμε το στήθος θα είναι πρώτα από την πέτσα. Η πέτσα είναι λιπαρή, άρα μας προστατεύει και το κρέας και είναι και αυτή που θέλει περισσότερο χρόνο να ψηθεί. Γι' αυτό το λόγο ξεκινάμε πρώτα από εκεί. Θυμίζω ότι το τηγάνι πρέπει να έχει κάψει αρκετά καλά, να έχει ανεβάσει θερμοκρασία. Και αυτό για να μπορέσει να σοκαριστεί το κοτόπουλο και να δημιουργήσει μια κρούστα. Πρώτα από την πλευρά της πέτσας και μετά από τη δεύτερη πλευρά που είναι μόνο το κρέας. Πώς καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι το κοτόπουλο θέλει γύρισμα? Παρατηρούμε ότι γύρω-γύρω από το φιλέτο αρχίζει και γίνεται πιο λευκό. Σε αυτό το σημείο είναι έτοιμο για γύρισμα. Το επόμενό μας βήμα είναι να το ξαναγυρίσουμε πάλι από την πρώτη του μορφή, δηλαδή πάλι από την πέτσα και να χαμηλώσουμε εντελώς τη φωτιά στο μάτι και να το αφήσουμε στο minimum. Εκεί πέρα θα καραμελώσει πάρα πολύ η πέτσα, θα γίνει τραγανή και θα ψηθεί σιγά σιγά και ελεγχόμενα μέσα στο τηγάνι. Αυτό θα μας πάρει περίπου 5 λεπτά από τη μία πλευρά και περίπου 5 λεπτά από την άλλη. Γύρω στα 10 λεπτά το έχουμε γυρίσει και έχουμε κλείσει τη θερμοκρασία και το αφήνουμε σιγά σιγά να ψηθεί από τη μεριά της πέτσας. Για να ελέγξουμε λοιπόν τη θερμοκρασία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα θερμόμετρο. Αν δεν έχουμε θερμόμετρο, ένας παλιός τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα ξύλινο καλαμάκι. Οι παλιοί τι κάνανε? Τρυπούσανε λίγο στο πιο χοντρό σημείο του κοτόπουλου, κατά αυτόν τον τρόπο, και τραβάμε. Από μέσα θα δούμε ότι βγαίνουν κάποιοι χυμοί. Αν αυτή η χυμή είναι ροζ, σημαίνει ότι ακόμα υπάρχει αίμα και δεν έχει ψηθεί καλά. Αν είναι λευκή χυμή, τότε σημαίνει ότι το κοτόπουλο είναι ψημένο. Αλλιώς, χρησιμοποιούμε το ηλεκτρονικό θερμόμετρο, το οποίο πραγματικά χρειάζεται να έχετε ένα τέτοιο στο σπίτι σας. Δεν είναι πάρα πολύ ακριβό. Νομίζω ότι οποιοδήποτε μπορεί να το έχει. Και μπαίνουμε με την ακίδα ακριβώς στο πιο χοντρό σημείο. Και τσεκάρουμε τη θερμοκρασία. Μόλις τη θερμοκρασία ξεπεράσει τους 58 βαθμούς, είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Ακόμα και στους 58 μπορεί να καταναλωθεί. Αλλά για να είμαστε σίγουροι πρέπει να ξεπεράσουμε τους 60. 60 με 65 είναι η ιδανική θερμοκρασία για το στήθος. Το κοτόπουλο είναι έτοιμο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το διαχειριζόμαστε. Όπως όλα τα κρέατα, πριν τα κόψουμε, χρειάζονται ξεκούραση. Ξεκούραση σημαίνει ότι πρέπει να τα αφήσουμε λίγο να ηρεμήσουν, ώστε όλα τα ζουμιά, όλη η χυμή τους, να συγκεντρωθούν προς τα μέσα. Ώστε όταν τα κόψουμε, να μην χάσουν υγρασία. Αν χάσουν υγρασία, φεύγει και η γεύση. Και μετά στεγνώνουν και πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε περιμένουμε για 2 με 3 λεπτά το πολύ και αρχίζουμε και το κόβουμε.
Βλέπετε πόσο ζουμερό είναι αυτή τη στιγμή. Αυτό εδώ είναι το τέλειο ψήσιμο. Ζουμερό και μαλακό. Με τραγανή πέτσα και από τις δύο πλευρές. Η ιδανική γαρνιτούρα για ένα τέτοιο κοτόπουλο είναι σοτέ λαχανικά και σοτέ πατάτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το Masterclass. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και να καταφέρετε κι εσείς να φτιάξετε το τέλειο ψημένο σοτέ κοτόπουλο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Σας περιμένω στο επόμενο.